Ερευνητές δημιούργησαν το Phantom Twist, ένα πρωτότυπο drone που μειώνει την ορατότητά του, εκμεταλλευόμενο τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβάνονται την κίνηση τα ανθρώπινα μάτια και τα ζώα. Σε αντίθεση με τα συμβατικά drones που έχουν σταθερό σώμα και 4 έλικες, το Phantom Twist διαθέτει έναν κινητήρα και μία έλικα, ενώ ολόκληρο το σώμα του περιστρέφεται προς την αντίθετη κατεύθυνση. Η πολύ γρήγορη περιστροφή εμποδίζει το μάτι να διακρίνει καθαρά το σχήμα του, κάνοντάς το να φαίνεται σαν μια αχνή, αιωρούμενη θολούρα. Ο σχεδιασμός του δημιουργήθηκε με τη βοήθεια τεχνητής νοημοσύνης, η οποία εξέτασε περίπου 20.000 πιθανά μοντέλα και επέλεξε εκείνα που ήταν πιο σταθερά και λιγότερο ορατά σε διαφορετικά περιβάλλοντα, όπως ουρανούς, δέντρα και κτίρια. Η ιδιαίτερη τρισδιάστατη διάταξη των εξαρτημάτων βοηθά ώστε το drone να μην εμφανίζει μια εύκολα αναγνωρίσιμη σιλουέτα. Οι πιθανές εφαρμογές του περιλαμβάνουν την παρακολούθηση άγριας ζωής, χωρίς ενόχληση των ζώων, την έρευνα οικοσυστημάτων και την επιθεώρηση υποδομών. Η νέα αυτή προσέγγιση ανοίγει τον δρόμο για drones που μπορούν να λειτουργούν πιο διακριτικά σε ευαίσθητα περιβάλλοντα, μειώνοντας την ανθρώπινη παρέμβαση. Ωστόσο, το Phantom Twist δεν είναι ακόμη πλήρως αόρατο. Ο θόρυβος της έλικας και ορισμένα ορατά καλώδια παραμένουν προβλήματα που οι ερευνητές θέλουν να βελτιώσουν με πιο διαφανή υλικά και πιο αθόρυβα συστήματα κίνησης. Οι επιστήμονες εκτιμούν ότι μελλοντικές βελτιώσεις στην τεχνολογία υλικών και στην αεροδυναμική μπορεί να κάνουν τέτοιου τύπου drones ακόμη πιο αποτελεσματικά και δύσκολα ανιχνεύσιμα.